Αγιότατε, σεβασμιότατοι και θεοφιλέστατοι Άγιοι Αρχιερείς, σεβαστοί πατέρες, αγαπητοί αδελφοί. Νομίζω ότι το λέω μέσα από την καρδιά μου ειλικρινά ότι είναι, γιατί γνωρίζω τι κόπο έχει να γραφτεί ένα βιβλίο και πόσο μάλλον μια διδακτορική διατριβή, ότι είναι εξαιρετική τιμή η εμπιστοσύνη που σου δείχνεται για τη διαχείριση και την αποτίμηση ενός πολυετούς ερευνητικού κόπου, ο οποίος εδώ δεν αποτελεί την απαραίτητη διαδικαστική προϋπόθεση για ακαδημαϊκή ανέλυξη, αλλά εκφράζει τον καρπό της υγιούς και ακάματης ποιηματικής ανησυχίας του συγγραφέα. Ένας κόπος ο οποίος, όπως τονίζει στο προλογικό του σημείωμα ο μακαριότατος Αρχιεπίσκοπός μας, έρχεται να καλύψει ένα κενό της σύγχρονης ορθόδοξης χριστιανικής βιβλιογραφίας, καθώς στην ελληνική και ποιηματική ευρύτερα θεολογική βιβλιογραφία δεν υπάρχει αντιστοιχική εργασία με το συγκεκριμένο αντικείμενο μελέτης. Γι' αυτού λοιπόν την εμπιστοσύνη ευχαριστώ πάρα πολύ από την αρχή τον σεβασμιότατο Μητροπολίτη Ηλίου Αχαρνών και Πετρουπόλεως κύριο Αθηναγόρα, επικεντρώνοντας τη σκέψη μου, όπως ο κύριος μου το ζήτησε άλλωστε, στο τμήμα του βιβλίου που αφορά την ψυχική εξάντληση και αποξένωση στο πλαίσιο της έγκαμης ιεροσύνης. Ο τίτλος του βιβλίου αποτελεί μια εκβαθέων κραυγή τοποθετημένη σε φόντο σταυρικό. Κάθε εξώφυλλο βιβλίου, με τον τίτλο, τον φόντο και το γενικότερο στήσιμό του, πρέπει να έχει κατά την ταπεινή μου άποψη μια νοηματική ευρυχωρία, να περιλαμβάνει το περιεχόμενο του βιβλίου και να μην εξαντλείται σε αυτό, αλλά να αφήνει χώρο ικανό να διαπλέψει ερμηνευτικά ο αναγνώστης, χωρίς να τον περιορίζει σε μία σαφήνεια ασφικτική. Το φόντο του βιβλίου του Σεβασμιωτάτου είναι το ζωγραφικό έργο ενός από τους σπουδαιότερους εκπροσώπους της μοντέρνας τέχνης, του Γάλλου ζωγράφου Μαρκ Σαγκάλ, ρωσοεβραϊκής καταγωγής, με τίτλο «Η Λευκή Σταύρωση», που βρίσκεται στο Ινστιτούτο Τέχνης, στο Σικάγο των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Ο Σταυρωμένος Χριστός πλαισιώνεται από σκηνές ταραχής και σύγχυσης που προέρχονται από την τότε σύγχρονη ιστορία. Να σημειώσω εδώ ότι το έργο δημιουργείται το 1938, λίγο πριν ξεσπάσει ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος. Επαναστάτες με κόκκινες σημαίες λαιλατούν, βάζουν φωτιά και καταστρέφουν στο πέρασμά τους ένα χωριό. Ένας Ναζί καταστρέφει μια συναγωγή, ενώ μπροστά, σε πρώτο πλάνο, εξαθλιωμένοι άνθρωποι τρέπονται κυνηγημένοι σε φυγή. Ο περιπλανόμενος Ιουδαίος πατά έναν πάπυρο με την Τωρά που έχει τυλιχθεί στις φλόγες. Επάνω από το σταυρό αιωρούνται μορφές από την Παλαιά Διαθήκη που θρηνούν και οδύρονται. Όλες αυτές οι δραματικές σκηνές που εκφράζουν την ανθρώπινη οδυνηρή περιπέτεια της περίοδου εκείνης, περιβάλλουν τη λευκή και γλυκύτατη μορφή του Σταυρωμένου Χριστού. Η έκφρασή του αποπνέει γαλήνη βυζαντινής εικονογραφίας που έρχεται σε αντίθεση με την ταραχή των σκηνών της ιστορίας. Είναι η γαλήνη που φέρει η αγάπη που ελεύθερη από οποιονδήποτε προκαθορισμό, ακόμα και αυτόν της θεότητος, εκούσια θυσιάζεται υπέρ των αγαπωμένων. Ο ζωγραφικός συγκερασμός της Σταύρωσης με γεγονότα που λαμβάνουν χώρα 19 αιώνες αργότερα δηλώνει την αέναη παρουσία μιας θυσιαζόμενης αγάπης στο κέντρο ενός κόσμου που διορισθένει εκούσια στο μηδέν. Μία αγάπη που ο Θεός στείνει επάνω σε θρόνο σταυρικό, στο μέσον της αυτοκρατορίας της κόλασης, που ο άνθρωπος διαιώνια στείνει έναντι του Θεού. Είναι η κόλαση, επισημαίνει ο Παύλος Ευδοκίμοφ, όλων των απελπισμένων, που εξερευνούν τα βάθη του σατανά. Όλα τα άδικα δεν είναι δικά τους. Το κάνουν από άγνοια των διαστάσεων της Πεντηκοστής,
και από τρομερή απουσία ανθρώπων που να δίνουν αληθινή μαρτυρία. Για αυτούς λοιπόν τους ανθρώπους που καλούνται σε κάθε εποχή να δίνουν αυτή την αληθινή μαρτυρία, μιλά το βιβλίο του Σεβασμιωτάτου και για τον κίνδυνο που αυτοί οι άνθρωποι διατρέχουν να τα εγκαταλείψουν όλα στη Γεθσιμανή της απογοητεύσεως, της εξάρτησης και αποξένωσης, της μοναξιάς, της αγωνίας και της οδύνης. Και τούτο διότι η αιώνια, στο μέσο κάθε ταραχής και σύγχυσης, κάθε βίας και φρίκης, πρέπει να υψώνεται μία θυσία, προσφέρουσα και προσφερωμένη στο πρότυπο εκείνης του Γολγοθά, για να συγκρατείται ο κόσμος στο αρχιγένεθλο νόημα, για να μην καταποθεί από το παράλογο. Η παρουσία των ιερέων στον κόσμο, στην κάθε εποχή, δεν εξαντλείται στο ρόλο μιας κοινωνικής διακονίας και προσφοράς ή στο επίπεδο μιας θρησκευτικής εξυπηρέτησης, αλλά στην πραγμάτωση ενός βίου που στο μέσον του παράλογου και της απελπισίας θα μεταφέρει στον ουρανό τις κραυγές των ανθρώπων και στη γη το χαμόγελο του Πατέρα. Ένα πρώτο ενθαρρυντικό στοιχείο στην εργασία αυτή του Σεβασμιωτάτου είναι η διερεύνηση της διακονίας των κληρικών και των ζητημάτων της ψυχικής εξάρτησης και αποξένωσής τους, τόσο σε φόντο θεολογικό, όσο και σε φόντο ψυχολογικό, σε πείσμα πολιτικών αντιλήψεων που ακόμα και στις μέρες μας κυριαρχούν, ίσως και που επιτείνονται, δημιουργώντας ένα κλίμα φοβικό και εχθρικό από την πλευρά της θεολογίας και απαξιωτικό από την πλευρά της ψυχολογίας. Η σύμπραξη και των δύο χώρων σπουδής του ανθρώπου και τα ωφέλη από τη συνεργασία τους είναι κάτι που ο Σεβασμιότατος φροντίζει να κάνει σαφές από την αρχή, ήδη από την εισαγωγή του βιβλίου, φέροντας ως επίρρωση της θέσεώς του το παράδειγμα πατέρων της Εκκλησίας μας και τις σχέσεις και συνεργασίας τους με γνωστικά αντικείμενα άλλων επιστημών της εποχής τους, κυρίως και εξόχως της φιλοσοφίας. Για να μπορέσουμε τώρα να ακολουθήσουμε τη σκέψη του Σεβασμιωτάτου και τα όσα αναφέρει σχετικά με τον έγκαμο κληρικό, θα πρέπει επιτροχάδι να αναφερθούμε σε ένα ευρύτερο πλαίσιο έρευνας και αποτιμήσεων σχετικό με τον κληρικό γενικότερα, μέσα στο οποίο εντάσσεται και αυτό του εγκάμου κληρικού. Πολύ συνοπτικά, μέσα από πολλές έρευνες που στο βιβλίο αναλυτικά παρατίθενται, ως κύριες αιτίες της ψυχικής εξάρτησης και αποξένωσης του κληρικού εντοπίζονται δύο παράγοντες. Πρώτον, ο εκκλησιαστικός οργανισμός και δεύτερον, η προσωπικότητα του ίδιου του κληρικού. Ο πρώτος παράγοντας έχει να κάνει, ανοίγουν εισαγωγικά, μιλάει ο Σεβασμιότατος, με την υπερβολική διάρκεια του εργασιακού χρόνου, την μηδαμινή υποστήριξη από τους προϊσταμένους, τις δυσκολίες κατά την επικοινωνία με τους ενορίτες, τον άτεκτο σχεδιασμό κυρίως από τρίτους των θεματικών προγραμμάτων, την πίεση που υφίσταται για 24ωρη καθημερινή διασημότητα, εφημερία, στις ανάγκες των ενοριτών του και 7 ημέρες την εβδομάδα, την αλόγιστη γραφειοκρατική απασχόληση, τη θρησκευτική δομή του οργανισμού που υπηρετεί, της Μητροπόλεως ή της ενορίας, όπου συχνά δεν μπορεί να προσφέρει ουσιαστική βοήθεια και φυσικά ο κατάλογος, συμπληρώνει ο Σεβασμιότατος, μπορεί να επεκταθεί επάπειρον. Ο δεύτερος παράγοντας έχει να κάνει με ψυχαναγκασμούς τελειομανίας και άκρα του ιδεαλισμού, ναρκισσιστικές διαταραχές, χαμηλή αυτοεκτίμηση, σύνδρομο κατωτερότητας, δυσκολίες και αδιέξοδα που βιώθηκαν και δημιουργήθηκαν κατά την παιδική ηλικία και που αναδύονται κατά την ηλικιακή ορίμανση σε περιόδους έντονου στρες και πολλά περισσότερα που επίπτουν ως υποκατηγορίες σε όσα προαναφέρθηκαν. Η ερευνητική ματιά του Σεβασμιωτάτου επικεντρώνεται κυρίως σε δύο σημεία εκ των προαναφερθέντων, τα οποία και από την πλειάδα των ερευνητών που παραθέτει ο Σεβασμιότατος στο πόνημά του, θεωρούνται ως κλασικά στην πρόκληση και εξέλιξη της ψυχικής εξάντλησης. Και αυτά είναι η σημασία της αυτοεκτίμησης και του αυτοσεβασμού, καθώς και στο οικογενειακό σύστημα,
μέσα στο οποίο ως παιδιά οι κληρικοί αναπτύχθηκαν και διαμόρφωσαν εν πολλοίς τους άξονες της προσωπικότητάς τους. Για αυτή τη σημασία της αυτοεκτίμησης και του αυτοσεβασμού, ο Σεβασμιότατος επισημαίνει, ανοίγουν εισαγωγικά. Η ανάγκη της αυτοεκτίμησης των ανθρώπων ξεκινά και διαμορφώνεται από την παιδική ηλικία. Έτσι, κατά τη διάρκεια της αναπτύξεως των παιδιών, εφόσον οι γονείς δεν προβάλλουν τις επιθυμίες τους στα παιδιά, απαιτώντας την άμεση υλοποίησή τους, αυτά αναπτύσσουν μια υγιή αυτοεκτίμηση. Αν δεν συμβεί αυτό, τότε τα παιδιά δεν μπορούν να απογαλακτιστούν εύκολα από την εξάρτηση των γονεϊκών επιθυμιών. Επίσης, δεν μπορούν να μεταμορφώσουν τον παιδικό εγωκεντρισμό ή τον ψευδή εαυτό σε αξιόπιστη και ασφαλή αυτοεκτίμηση. Κατά την εφηβεία, συνεχίζει ο Σεβασμιότατος, γίνεται προσπάθεια επαναδιαπραγμάτευσης της ψυχικής οργανώσεως. Επειδή όμως μπορεί να μην ευοδοθεί για διαφόρους λόγους που ο Σεβασμιότατος αναλυτικά σκιαγραφεί, επισημαίνει και πάλι πως αυτό έχει ως αποτέλεσμα μια εύθραυστη, εύκολα απειλούμενη αυτοπεποίθηση ή μια αυξημένη ευαισθησία σε μειώσεις, απογοητεύσεις ή απορρίψεις. Επειδή η αυτοεκτίμηση αποτελεί ένα κεντρικό αίτημα για την ψυχική ανάπτυξη, ο κληρικός που δεν την έχει πετύχει θα επιδιώκει διαρκώς να την βρει κατά την άσκηση της διακονίας του, χρησιμοποιώντας ως μέσο τους πιστούς. Έτσι, για κάποιους κληρικούς, η επιλογή της ιερατικής τους ιδιότητας έγινε για να τους κάνει να αισθάνονται σημαντικοί και να τους βοηθά να υπερνικούν την δειλία τους έναντι άλλων. Κλείνουν τα εισαγωγικά. Για τη σπουδαιότητα τώρα του οικογενειακού συστήματος, ο Σεβασμιότατος αναφέρει πως, ανοίγουν εισαγωγικά, οι άνθρωποι συναλλάσσονται με την οικογένεια της καταγωγής τους μέσω ενός ευρέως φάσματος αντιδράσεων, το οποίο εκτείνεται σε ένα συνεχές σύστημα που στο ένα άκρο του βρίσκεται η αποκοπή από την οικογένεια και στο άλλο η συγχώνευση με την οικογένεια. Αυτοί που αποκόπτονται από το οικογενειακό περιβάλλον βρίσκονται αντιμέτωποι με το άγχος και την αβεβαιότητα του οικογενειακού του συστήματος, καθώς απομακρύνονται σωματικά και συναισθηματικά από αυτήν, κρατώντας απόσταση από τα οικογενειακά τρίγωνα και τεχνάσματα. Αυτοί που παραμένουν σε στενή σχέση με την οικογένειά τους δεν μπορούν να σκεφτούν ή να ενεργήσουν ανεξάρτητα. Και όσοι αποκόπτονται, παραμένουν, εξακολουθούν να είναι προσδεδεμένοι συναισθηματικά με τις οικογένειές τους. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα, συνεχίζει ο Σεβασμιότατος, και οι δύο κατηγορίες να αντιδρούν στο εργασιακό τους περιβάλλον με παρόμοιους όρους. Αυτό συμβαίνει γιατί το εργασιακό τους περιβάλλον, ειδικότερα η Εκκλησία, μπορεί να εξελιχθεί σε μια δεύτερη οικογένεια με αποτέλεσμα ακόμη να αντιδρούν στον εργασιακό τους περιβάλλον με τους ίδιους τρόπους που αντιδρούσαν στις οικογένειες τους. Κλείνονται εισαγωγικά. Αυτό που ουσιαστικά διαφοροποιεί τον άγαμο κληρικό από τον έγαμο κληρικό στη διερεύνηση του φαινομένου της ψυχικής εξάρτησης και αποξένωσης είναι το γεγονός της συζυγίας που συστήνεται κατά πρώτον στη ζωή του έγγαμου ιερέα και ακολούθησε η δημιουργία της οικογένειας με τη γέννηση παιδιών. Καθόλου τυχαίο νομίζω πως σε όλο το τέταρτο κεφάλαιο του τρίτου μέρους του βιβλίου, που ο συγγραφέας πραγματεύεται το πλαίσιο της έγκαμης ιεροσύνης, η αναφορά του είναι αποκλειστικά στο πρόσωπο της γυναίκας συζύγου του ιερέα, στην παρουσία των παιδιών και στη δυναμική των σχέσεων που αναπτύσσονται μεταξύ τους, πάντοτε σε συνάρτηση με το πλαίσιο της δραστηριότητας του ιερέα συζύγου και στην ενορία του. Από την αρχή ήδη του τέταρτου αυτού κεφαλαίου και της διαπραγμάτευσης του πλαισίου της έγκαμης ιεροσύνης, ο συγγραφέας αναφέρει κάτι εξαιρετικά σημαντικό κατά την ταπεινή μου άποψη, το πώς δηλαδή η οικογένεια, και αυτό είναι πολύ σημαντικό για τους έγκαμους κληρικούς, εξισορροπεί μία εξιδανίκευση που η ενοριακή κοινότητα κατεργάζεται για το πρόσωπο του ποιμένα της, αφού μέσα στην οικογένεια
εντός εισαγωγικών, να το πω, ταπεινώνεται η όποια ναρκισευόμενη αντίληψη του ιερέα, μιας και η οικογένεια, κυρίως όμως η συντροφική σχέση, θέτει τον ιερέα όχι σε βάθρο υπεροχής, αλλά εξίσωσης και ισοτιμίας. Αναφέρει σχετικά ο Σεβασμιότατος, ανοίγουν εισαγωγικά. Η οικογενειακή ζωή του εγκάμου ιερέα είναι εκείνη που πολλές φορές τον βοηθά να αποκαθιλώνει πιο εύκολα όποιες φαντασιώσεις κυριαρχίας επί των μελών της κοινότητας τον ταλανίζουν. Καθώς οι ενδοοικογενειακές προστριβές μεταξύ αυτού των παιδιών και της συζύγου του μπορούν πιο εύκολα από τον άγαμο, που παραμένει πολλές φορές αβοήθητος στον αρκισισμό του, να τον προσγειώσουν και να τον βοηθήσουν στην κατάκτηση μιας περισσότερο ανθρώπινης ταυτότητας. Κλείνουν τα εισαγωγικά. Μέσα από όλα όσα αναφέρονται στο κεφάλαιο περί των εγκάμων κληρικών, ας μου επιτραπεί να πω ότι η καταλυτική στιγμή για την εξέλιξη του ιερέα, του εγκάμου ιερέα, και για τον τρόπο που θα σταθεί όρθιος στις πιέσεις που θα δεχθεί και για το πώς θα υπερκεράσει τον ελοχεύοντα κίνδυνο της ψυχικής εξάρτησης, είναι, χωρίς καμία άλλη συζήτηση, η επιλογή της γυναίκας συζύγου που θα το συντροφεύσει στη ζωή του. Ο Σεβασμιότατος πολλά περισσότερα υπονοεί με τα όσα λιτά γράφει για τους γάμους ιερέων που εμφανίζουν μειωμένη ποιότητα ζωής. Αν συμπεριλάβουμε και την ευστοχότατη διαπίστωσή του σχετικά με τους εσπευσμένους γάμους, τους οποίους οδηγούνται πιεζόμενα παιδιά θρησκευτικών οικογενειών για να νομιμοποιηθεί μια πιθανή σεξουαλική σχέση, χωρίς να συνυπολογίζονται κριτήρια αγάπης, καταλληλότητας των προσώπων, ψυχικής ορίμανσης για μια τέτοια απόφαση και πολλά άλλα, μπορούμε να καταλάβουμε γιατί το θέμα της επιλογής της συντρόφου καθίσταται ζωτικής σημασίας. Όταν νουν εαυτούς μη πείθομεν, πώς εταίρους πείσομεν, πώς ο μηδέτης εαυτού ψυχής προεστός εταίρους διορθώς εδινήσεται. Χωρίο του Ιερού Χρυσοστόμου, το οποίο παρατίθεται από τον συγγραφέα, το οποίο μέσα σε μια ερμηνευτική ευρυχωρία μας δίνει το έναυσμα να διερωτηθούμε πώς είναι δυνατόν ο ποιμένας να αποτελέσει ορατό εκτύπωμα της θεϊκής αγάπης για τον κόσμο, του Πατέρα Θεού για τα παιδιά του, όταν ο γάμος του είναι ένας ανέραστος συμβιβασμός. Στην Εκκλησία που διατείνεται πως η ομορφιά θα σώσει τον κόσμο, φοβάμαι πως και οι λέξεις μόνο ομορφιά και έρωτας, όταν δεν απηχούν θεωρητικές ακροβασίες και λεκτικούς βερμπαλισμούς, άρα ακίνδυνες, αλλά τείνουν να προσδιορίσουν πρόσωπα και σχέσεις, κηρύσσονται στην Εκκλησία καταζητούμενες, στα όρια της απαγόρευσης. Χωρίς φυσικά αυτή η άποψη να διεκδικεί απολυτότητα, εν τούτοις θεωρώ πως ένας άτυπος μηχανισμός μέσα στην Εκκλησία αναζητά κοπέλες που πρώτα έχουν παντρευτεί την ιδιότητα της πρεσβυτέρας και κατόπιν έρχονται να γνωρίσουν τον μελλοντικό σύζυγό τους ιερέα. Σε μια τέτοια περίπτωση φοβάμαι καθόλου σπάνια, ακόμα και στις μέρες μας, ο έρωτας αποπροσωποποιείται και μετασχηματίζεται σε μια ιδεολογική αποστολή. Για τις μεν γυναίκες να γίνουν διακόνες της ιεροσύνης και τροφής των παιδιών, για δε τους άνδρες να χρησιμοποιήσουν το γάμο και το πρόσωπο της γυναίκας για να εκπληρώσουν τη βαθύτερη επιθυμία τους, που δεν είναι ο γάμος, αλλά είναι η ιερατική αποστολή και μόνο. Πώς μπορείς να ερωτευτείς το Θεό όταν δεν ερωτεύεσαι αδιάκοπα και καθημερινά τη γυναίκα σου? Πώς μπορούμε να πείσουμε ότι ο Θεός αγάπη εστί όταν η ίδια η συζυγία μας κηρύσσει ανέραστος? Μια όμορφη, το λέω με πολύ λύπη,
έξυπνη, δραστήρια και επιτυχημένης επαγγελματικής πορείας γυναίκα δίπλα σε έναν ιερέα, αρκεί για να ξεσηκώσει έναν υπόκοφο αχώ ψυχοψιθυρισμάτων και απορίας. Σε αντίθεση με μια γυναίκα που, όπως χαρακτηριστικά αναφέρει και ο Σεβασμιότατος, ανοίγουν εισαγωγικά, δεν διαθέτει ισχυρή προσωπικότητα, θα βρίσκεται πάντα στο περιθώριο των συναντήσεων ανάμεσα σε άλλες γυναίκες, κλείνουν τα εισαγωγικά, με μοναδική αποστολή της στο μεγάλωμα των παιδιών και ουσιαστικά κινούμενη στη σκιά του συζύγου της ιερέα. Μια τέτοια σχέση είναι προφανές πως όχι μόνο δεν μπορεί να στηρίξει τον ιερέα σε όλες τις ψυχικές διακυμάνσεις που θα περάσει, μα θα αποτελέσει κιόλας πηγή και αιτία ψυχικής εξάντλησης και απομόνωσής του. Η ερωτική συνοδοιπορία στην ιερατική συζυγία είναι το αντίδοτο στον ιό της ψυχικής εξάντλησης και απομόνωσης. Η ερωτική συνοδοιπορία εμπειεί καινοτικό ήθος, διατρανώνει αποδοχή, καθρεφτίζει μοναδικότητα, εγγράφει το ανεπανάληπτο του προσώπου, αναδεικνύει την ομορφιά, ψιθυρίζει εξακολουθητικά την αγάπη όταν τα πάντα γύρω σου σε μαστιγώνουν ερημιά. Ας μου επιτραπεί η παράφραση, βαδίζεις σε μια έρημη. Ακούς ένα πουλί που κελαϊδάει. Όσο κι αν είναι απίθανο να εκκρεμεί ένα πουλί στην έρημο, ωστόσο εσύ είσαι υποχρεωμένος να του φτιάξεις ένα δέντρο. Αυτό είναι η ερωτική συνοδοιπορία στην ιερατική ζωή. Ένα δεύτερο και τελευταίο στην αναφορά μας στοιχείο καταλυτικής σημασίας για την ψυχική εξάντληση του ιερέα και την αποξένωσή του που συνάγεται από όσα αναφέρεται στο κεφάλαιο για τον έγαμο ιερέα, είναι και η στάση, άλλο σημείο που μας πονάει πάρα πολύ, της διοικούσας ποιμένους της Εκκλησίας προς την έγαμη ιεροσύνη, την οποία ο συγγραφέας με ειλικρίνεια, ευθύτητα, και τον ευχαριστώ προσωπικά πάρα πολύ γι' αυτό, και περισσή γενναιότητα χαρακτηρίζει ως παγερά αδιάφορη. Για κάποιον που παροικεί την ιερατική Ιερουσαλήμ, είναι κοινός τόπος πως οι ιερείς εξαιρετικής ποιότητας και κατάρτισης, πολύπρεπης αναζήτησης και αγωνίας, παραμένουν παραγωνισμένοι και λιμνάζουν σε ενορίες και μητροπόλεις επειδή είχαν την ατυχία να παντρευτούν, σε αντίθεση με άλλους αδελφούς αβαθείς και εφησυχάζοντες που προάγονται και αναδεικνύονται επειδή δεν κατάφεραν να παντρευτούν. Η πλειοψηφία των εκκλησιαστικών ταγών, αναφέρει ο ίδιος ο Σεβασμιότατος, με παρησία, ενώ έχει συνενέσει στην φόρτωση των ιερατικών οικογενειών με φορτία δυσβάσταχτα, το δακτύλο αυτών ου θέλουσι κινείσαι αυτά. Δεν πιστεύω όταν το είχατε γράψει και το διάβασα σε Σεβασμιότατο. Η ποιότητα, βέβαια, πάντα, για να μην απογοητευόμαστε, θα βρίσκει τον τρόπο να διοικητεύεται από την ιερατική καρδιά και να αρδεύει ανθρώπους, χωρίς να χρειάζεται την αναγνώριση και τη στήριξη. Όμως το δύσκολο είναι στις περιπτώσεις εκείνες, γιατί υπάρχουν αυτές οι περιπτώσεις, και είναι πάρα πολλές δυστυχώς, που όχι μόνο δεν αναγνωρίζεται, αλλά και καταπιέζεται. Την ανάγκη δημιουργίας ενός προσωπικού πλούτου μέσα από τη συνεχή άσκηση και εγρήγορση επισημαίνει ο συγγραφέας ως τρόπο πρόληψης, αντιμετώπισης και θεραπείας της ψυχικής εξάντλησης και αποξένωσης. Όπως και το ξεπέρασμα της προσκόλλησής μας σε παιδικές μορφές αφελούς πίστης που μας αφήνουν, θα πω εγώ, έκθετους και ανυπεράσπιστους
μπροστά στις προκλήσεις μιας νεωτερικής κοινωνίας της καθημερινότητας, μέσα από μια πορεία αμφισβήτησης, ορίμανσης και συνεχούς καλλιέργειάς μας. Ευχαριστούμε το Σεβασμιότατο για τον μακρύ δρόμο που εκ μέρους μας ιχνηλάτησε, επισημένοντας τους κινδύνους, τις παγίδες, τους γκρεμούς. Τον βεβαιώνουμε πως δεν θέλουμε να πάμε από την πλατιά, από την ευρύχωρη, από την ξεκούραστη οδό. Θέλουμε όμως να γνωρίζουμε τους γκρεμούς, να στεκόμαστε στα χείλια τους, για να μπορούν οι πλάτες μας φτερούγεις να πετούν. Σας ευχαριστώ.